Με τη σημερινή εκδήλωση, οι κομμουνιστές της Θεσσαλονίκης τιμούν τους αγωνιστές του αντιδικτακτορικού αγώνα, αυτούς που θυσίασαν την προσωπική τους ελευθερία και σε ορισμένες περιπτώσεις και την ίδια τους τη ζωή για τις δημοκρατικές ελευθερίες και τα δικαιώματα του λαού για την κοινωνική πρόοδο. Οι λόγοι που επέβαλαν τη δικτατορία ήταν η εξυπηρέτηση εσωτερικών αναγκών του ίδιου του καπιταλιστικού συστήματος, καθώς υπήρχαν αντιθέσεις ανάμεσα στα αστικά κόμματα και το παλάτι, που ήταν μέρος του αστικού πολιτικού συστήματος, αλλά και για να στηριχθούν οι επιδιώξεις του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού στην περιοχή. Έγινε στο όνομα του υποτιθέμενου κομμουνιστικού κινδύνου. Ο αντικομμουνισμός είναι πάντοτε προπομπός συνολικότερων αντιλαϊκών σχεδίων, έχει στόχαστρο συνολικά το λαό. Στα 7 χρόνια της τυραννίας, ο λαός και τα δικαιώματά του μπήκαν στο γύψο, ενώ ταυτόχρονα εκδηλώθηκαν τα σχέδια του ιμπεριαλισμού στην περιοχή, που κατέληξαν στην τουρκική εισβολή στην Κύπρο το καλοκαίρι του 1974 με τα γνωστά δραματικά αποτελέσματα. Η εξουσία δεν άλλαξε χέρια. Την κράτησαν οι καπιταλιστές, την κράτησαν τα μονοπόλια. Αυτό που άλλαξε ήταν η μορφή άσκησής της. Η δικτατορία ήταν ένα καθεστώς τρόμου, με εξορίες, βασανιστήρια, φυλακές, εκτελέσεις, που υπεράσπιζε την εξουσία των μονοπωλίων. Το κεφάλαιο, τα μονοπόλια βγήκαν ενισχυμένα, ενώ εντάθηκε η εκμετάλλευση της εργατικής τάξης. Η Χούντα άνοιξε διάπλατα τις πόρτες στα ξένα μονοπόλια, έδωσε προνόμια στους ντόπιους επιχειρηματικούς ομίλους να αρπάξουν τον εθνικό μας πλούτο, να εξασφαλίσουν την κερδοφορία τους σε βάρος των εργαζόμενων. Αναμφίβολα, είναι στα αρνητικά του κόμματός μας και κυρίως του κλιμακίου της Κεντρικής Επιτροπής που βρισκόταν τότε μέσα στην Ελλάδα, καθώς και στην ηγεσία της ΕΔΑ, ότι χιλιάδες στελέχη και μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και της ΕΔΑ πιάστηκαν κυριολεκτικά στον ύπνο και σύρθηκαν στις φυλακές και την εξορία το 1967. Παρότι η πιθανότητα για δικτατορία βρισκόταν στην πρόβλεψη του καθοδηγητικού οργάνου, ωστόσο δεν υπήρχε η συγκεκριμένη ανάλογη επαγρύπνηση, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει και καμιά προετοιμασία για την προβολή αντίστασης ενάντια στους πραξικοπηματίες. Υπήρχαν μέσα στο κόμμα και την ΕΔΑ κοινοβουλευτικές αυταπάτες. Υποτιμήθηκε το γεγονός ότι η αστική νομιμότητα δεν είναι πραγματική ουσιαστική νομιμότητα για το κόμμα της εργατικής τάξης. Είναι δίδαγμα που αφορά αυτό και το σήμερα. Βεβαίως οι συνθήκες δεν είναι ίδιες. Όμως το κοινό στοιχείο και τότε και σήμερα είναι ότι η αστική τάξη έχει την εξουσία. Το σύστημα είναι καπιταλιστικό και μάλιστα γίνεται όλο και πιο βάρβαρο και απάνθρωπο όσο περισσότερο σαπίζει, άρα μεγαλώνει και το ταξικό μίσος απέναντι στην εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ούτε στιγμή πως η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κηρύξει πόλεμο ενάντια στην κομμουνιστική ιδεολογία. Ανιστόρητα εξισώνει το φασισμό με τον κομμουνισμό. Κομμουνιστικά κόμματα σε χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρώην σοσιαλιστικών χωρών είναι παράνομα. Στόχο έχουν να σβήσουν από την ιστορική μνήμη τη Σοβιετική Ένωση, τις λαϊκές δημοκρατίες, ό,τι δηλαδή θετικό γνώρισαν οι λαοί της Ευρώπης στον 20ο αιώνα. Επιβεβαιώθηκε κατά τη γνώμη μας περίτρανα η ανάγκη ύπαρξης κομματικών οργανώσεων μέσα στους τόπους δουλειάς, στους κλάδους, στις εργατογειτονιές και μάλιστα όχι ενός οποιοδήποτε κόμματος, αλλά ενός κόμματος νέου τύπου που θα δράμε τις αρχές μας, την ιδεολογία μας, το δημοκρατικό συγκεντρωτισμό κάτω από ένα ενιαίο καθοδηγητικό κέντρο που θα μπορεί να συνδυάζει την νόμιμη με την παράνομη δουλειά. Το ΚΚΕ βέβαια, παρά τις δυσκολίες αυτές και τα λάθη της προηγούμενης περίοδου, ήταν και αυτή τη φορά η πολιτική δύναμη που έδωσε στην αντιδικτατορική πάλη τις περισσότερες θυσίες. Το αντιδικτατορικό κίνημα
ενισχύθηκε από την ηρωική στάση των κομμουνιστών στην ανάκριση, στα βασανιστήρια, στα στρατοδικεία, στις φυλακές και τις εξορίες. Τόσο στα χρόνια της δικτατορίας, όσο και στη συνέχεια επιβεβαιώθηκε η ανάγκη ύπαρξης και δράσης της νεολαίας του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Σήμερα θα πρέπει να σκεφτούμε πολύ καλύτερα τα ζητήματα της στρατηγικής, της γραμμής δηλαδή που θα μπορέσει να φέρει την εργατική τάξη όταν δημιουργηθούν οι συνθήκες στην εξουσία ανατρέποντας τον καπιταλισμό. Το γεγονός ότι η αντικατάσταση της δικτατορίας έγινε από τα πάνω με συμβιβασμό ανάμεσα στη Χούντα, τους ιμπεριαλιστές και τις συντηρητικές πολιτικές δυνάμεις καθόρισε και τον περιορισμένο χαρακτήρα αυτής της μεταβολής. Στην εξουσία ήρθαν συντηρητικές δυνάμεις και παρέμενε κυρίαρχη η αστική τάξη. Ο τρόπος αυτής της αλλαγής δεν είναι άσχετος με το γεγονός ότι η εργατική τάξη και το λαϊκό κίνημα δεν είχαν την απαραίτητη οργανωμένη δύναμη ώστε να δοθεί λύση σύμφωνα με το λαϊκό συμφέρον. Καθοριστικός επίσης είναι ο ρόλος, το επίπεδο του εργατικού κινήματος, γενικά της ταξικής πάλης, της κοινής δράσης των εργατών, των αυτοαπασχολούμενων επαγγελματοβιοτεχνών, των φτωχών αγροτών, της λαϊκής συμμαχίας όλων αυτών των δυνάμεων και η πάλη τους ενάντια στα μονοπόλια και το καπιταλιστικό του σύστημα. Σήμερα το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας, πιο έμπειρο, πιο όριμο και πιο ατσαλωμένο, με όπλο τα ντοκουμέντα του 19ου συνέδριου, μαζί με την κατακτημένη ως τα τώρα πείρα, μπορεί να ανταποκριθεί στις σύγχρονες απαιτήσεις της ταξικής πάλης και να αντιμετωπίσει με αποφασιστικότητα τις δυσκολίες, επιβεβαιώνοντας το ρόλο του ΚΚΕ ως πρωτοπορία της εργατικής τάξης, ως κόμμα παντός καιρού. Να οικοδομήσουμε τη λαϊκή συμμαχία στους κλάδους, στις λαϊκές γειτονιές, να δυναμώσουμε την αντίσταση, να οργανώσουμε την αλληλεγγύη, να υπερασπιστούμε τις εργατικές λαϊκές ανάγκες. Ανοίγουμε τον δρόμο για να συγκροτηθεί η μεγάλη πλειοψηφία που θα ανατρέψει τη δικτατορία των μονοπωλίων, για να κατακτήσει ο λαός την εξουσία και να γίνει κυρίαρχος του πλούτου που παράγει.